Ένα από τα νησιά των Κυκλάδων στο Αιγαίο Πέλαγος, η Σαντορίνη, έχει γίνει μια εξαιρετικά δημοφιλής επιλογή για νησιωτική απόδραση, αναφέρει σε αφιέρωμά της η αγγλόφωνη ινδονησιακή εφημερίδα The Jakarta Post. Ποιος μπορεί να αντισταθεί σε αυτό το γραφικό νησί, με την όψη του λευκού και του μπλε στα κτίρια? Το γαλάζιο της θάλασσας και των γύρω νησιών είναι ακριβώς όπως και στον Παράδεισο. Σαφώς και δεν υπάρχουν αρκετά λόγια για να περιγράψει κάποιος αυτό το εκπληκτικό νησί, γράφει η συντάκτρια Βέτη Αχμάντ, που αφού σημειώσει πως η επιλογή περιοχής εξαρτάται από την ταξιδιωτική εμπειρία που προσδοκά να αποκομίσει κάποιος, προτείνει τα καλύτερα σημεία του νησιού. Πρώτα είναι τα φυρά, τα οποία χαρακτηρίζει ζωντανή πόλη με έντονη δραστηριότητα. Η κεντρική δρόμη, γράφει, είναι γεμάτη με καταστήματα, εστιατόρια, καφετέριες και μπαρ. Τα φυρά είναι επίσης το επίκεντρο της νυχτερινής ζωής του νησιού. Εδώ θα βρείτε τα περισσότερα από τα καλύτερα μπαρ και νυχτερινά κέντρα στο νησί. Ακολουθεί το Φυροστεφάνι, που σύμφωνα με τη συντάκτρια είναι η καλύτερη οικονομικά επιλογή, με εύκολη πρόσβαση στο κέντρο της πόλης, αλλά ταυτόχρονα αρκετά μακριά για να καταστεί δυνατή η προστασία της ιδιωτικής ζωής και η ησυχία. Το ημεροβίγλι θυμίζεται για το γαλήνιο περιβάλλον του και απευθύνεται σε όσους επιθυμούν να έχουν χαλαρωτικές διακοπές, γράφει στη συνέχεια η εφημερίδα, τονίζοντας την υπέροχη θέα στο γαλάζιο ωκεανό, το μπλε του ουρανού και τα γύρω νησιά όσο το μάτι μπορεί να δει. Φυσικά, δεν θα μπορούσε να λείπει η Ία και το ηλιοβασίλεμά της. Η πιο ρομαντική και όμορφη πόλη της Σαντορίνης, γεμάτη με μερικά από τα πιο πολυτελή ξενοδοχεία, όπως επισημαίνει. Ενώ το Καμάρι προτείνεται ως επιλογή για παραλία. Αλλά σύμφωνα με την Αχμάντ, αυτή η παραλιακή πόλη προσφέρει επίσης καλύτερη αξία για ξενοδοχεία και εστιατόρια από ό,τι στις περιοχές με θέα στην καλντέρα. Είναι φιλική για τα παιδιά και δεν έχει τόσες πολλές σκάλες, όπως αναφέρει χαρακτηριστικά.